Για τους Θεσσαλονικείς είναι ο καμένος Δημήτρης Γαλανίδης, με τις φάρσες του, το τρομερό του χιούμορ και την μεγάλη αγάπη για μια άλλη τηλεόραση. Αν θέλεις να συνεχίσουμε τη δεύτερη δοκιμασία και για τα 78.444 ευρώ, ρίξε τώρα μια σφαλιάρα στην Κατερίνα. Αγάπη μου, τι κάνεις, τρελάθηκες? Συγγνώμη μωρό μου. Νόμιζα για μια στιγμή ότι είμαι νίντζα. Είναι ο τρελός μέχρι το κόκαλο Θεσσαλονικιός που δεν μασάει πουθενά και που σαρώνει την πόλη του με τρομερές και εμπνευσμένες φάρσες. Κοίτα, λαπίτα δεν σου κάνουμε και τσάπα. Τι να δεν σου κάνουμε. Έλα ρε. Αδερφέ. Κοίτα, λαπίτο έχει γίνει. Ως γνήσιος νεολέρας, στο παρελθόν είχε κάνει πολύ κόσμο να τρομάξει στον δρόμο και να ξεκαρδιστεί με τις πλάκες του. Ποιος άλλος θα βαφόταν μαύρος για να κάνει τον πλανόδιο και θα προσπαθούσε να πουλήσει CD σε έναν πραγματικό πλανόδιο? Πάντα χαμογελαστός, πάντα χαρούμενος, έφερε θεσσαλονικιώτικο αέρα στην πρωινή μελέτη του 2008 και για εμάς που τον ζήσαμε εδώ ήταν ο πιο διασκεδαστικός συνεργάτης αυτής εδώ της εκπομπής. Εκτός από τα βόρεια που η κατάσταση παραμένει ίδια, ο υδράγερος θα ψιλοτσιμπήσει κάτι ελαφρύ προς τα πάνω. Πώς τσιμπάμε ένα μεζέ, ένα τέτοιο πράγμα. Με τον δικό του τρόπο σχολίαζε την επικαιρότητα και την showbiz. Η διαφορετική προφορά του και η άνεση του με το φακό έδειχναν τότε ότι έχει μέλλον. Τι θα δούμε, Δημήτρη? Θα δούμε και θα ακούσουμε μια τραγουδίστρια η οποία με αργά αλλά σταθερά βήματα χτίζει την καριέρα της. Μας μίλησε αποκλειστικά στην πρωινή μελέτη και το Lab of the Emerging. Μιλάμε για την Αμαριλής. Είναι μια κοπέλα η οποία δεν την έχουμε γνωρίσει από reality, σπάνιο για τις τελευταίες τραγουδίστριες. Πήρε ο Φραν μία φίλη του και πήγε να δει την παράσταση του Μάρκου Σεφερλή. Είναι φίλη ή είναι κάτι άλλο? Ναι. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Δύο πράγματα αγαπούσε πάντα, τις φάρσες και την μπουγάτσα Θεσσαλονίκης. Γι' αυτό και σύντομα άφησε την Αθήνα και επέστρεψε στην πόλη της καρδιάς του έτοιμος για νέες περιπέτειες. Στοπ! Στοπ! Ξέρετε τι είναι αυτό, ρε? Τι είναι, ρε? Αυτό είναι αρχαία! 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 Βρήκαμε αρχαία! Βρήκαμε αρχαία! Στοπ εργασίες! Δουλεύουμε κάτω από αυτά 20 λεπτά! Πάμε για τσίπουρο! Γρήγορα! Μόνο ο Δημήτρης Γαλανίδης θα μπορούσε να βγει στο δρόμο για τις ανάγκες παλιότερης χιουμοριστικής εκπομπής του, φορώντας γυναικείο τίγρε σουτιέν σαν να μην τρέχει τίποτα. Και μόνο εκείνος θα μπορούσε να μιμηθεί καλύτερα από όλους τον Αντώνη Κανάκη. Και πόσο βαριέμαι να κάνω εκπομπή σήμερα. Δεν έχω καθόλου όρεξη. Καλώς ορίσατε στο σημερινό Ράδιο Αρβίλα. Αυτή η απολαυστική παροδία του Ράδιο Αρβίλα έκανε ακόμη και τον γνήσιο Μίστερ Ράδιο Αρβίλα να του δώσει συγχαρητήρια. Τι έχει κάνει λοιπόν αυτό το σαλιγκαράκι? Τελείωνε ρε κορίτσι με αυτό το σαλιγκαράκι μία ώρα το πελά μου. Με την κυριακούλα, το κουτσοχώρι και 1002. Έχουμε χρόνο, δεν έχουμε χρόνο. Τελείωνε. Ρωτάς αν έχουμε χρόνο? Είναι το σαλιγκαράκι. Πάλι βλακία θα μας έδειχνες, όλες τις βλακίες στα βιντεά που μας φαίνουν από το ίντερνετ. Αυτός είναι ο δικός μας Δημήτρης Γαλανίδης, με τις δαιμόνιες φάρσεις του και το ιδιαίτερο χιούμορ. Και δείτε τον καλά, γιατί όλο και κάπου θα σας συναντήσει στο δρόμο για να σας αναστατώσει με τον δικό του μοναδικό τρόπο. Αστέρι μου, τι μωρό είσαι εσύ. Άρα παιδιά, πραγματικά μπράβο σας.